Έτοιμο είναι. Αυτό εδώ έχουμε. Ωραία μυρίζει. Έβαλα λίγο παραπάνω νερό από ό,τι βλέπετε. Και θα το δοκιμάσουμε τώρα. Να δούμε τι λέει. Αχνίζει λίγο από ό,τι φαίνεται. Οκ, έχει μια ωραία γεύση. Δεν είναι καυτερό. Το κρаб δεν το καταλαβαίνω πολύ. Κάπως μου έρχεται. Στο ζουπί το καταλαβαίνεις περισσότερο και είναι λίγο καυτερό. Ωραίο. Τώρα την νιώθω την κάψα σιγά σιγά. Δεν είναι άσχημο. Εντάξει ρε παιδιά, είναι κλασικό noodles σε φακελάκι. Η αλήθεια είναι. Το gravy type δεν καταλαβαίνω που βρίσκεται. Αλλά είναι ωραίο. Είναι και τίμιο. Δεν μπορώ να πω. Και είχε 5 πακέτα μέσα, άρα εντάξει, θα βγει η εβδομάδα. Λοιπόν, αυτό θα συνεχίσω να το τρώω σε λίγο. Αλλά θα κάτσω το φάω τώρα εδώ. Έτσι πως είναι, γιατί κρίμα είναι. Οκ. Καλό, καλό. Απλά το βασιλιά κραμπ δεν βρίσκω κάπου έτσι να... Περίμενα θα μου δίνει λίγο παραπάνω έντονο τέτοιο. Anyway, ωραίο είναι. Τίμιο. Και τώρα με το ίδιο πυρούνι, γιατί δεν σκέφτηκα να φέρω κάτι άλλο. Θα ανοίξω αυτό που έχω την περισσότερη περιέργεια να φάω. Οπα, μαλάκα. Είναι λίγο jiggly. Jigglypuff. Αχ, μυρίζει... Δεν ξέρω ρε φίλε, μυρίζει πολύ περίεργα. Δεν ξέρω σαν την μυρίζει. Δεν μπορώ να το καθορίσω σαν κάτι γνωστό. Αλλά είναι... στίκι κάπως. Καταλαβαίνεις το κόκονα σίγουρα. Και νομίζω ναι, το κόκονα το καταλαβαίνεις αρκετά. Νομίζω αυτή την υφή την περίεργη πρέπει να δείτε αυτό το παντάν ρε φίλε. Ωραίο είναι, πολύ ωραίο. Καλά, εμένα μου αρέσουν τα γλυκά γενικά. Δεν θα πω όχι. Αλλά είναι ωραίο. Είναι... πώς να το πω ρε παιδί μου. Μου θυμίζει λίγο το γάλα βλάχας. Επειδή είναι γάλα κόκονατ βέβαια. Ζαχαρούχο. Πολύ πιο πηχτό. Κουνιέται λίγο βέβαια, βλέπεις. Κουνάει. Αλλά δεν είναι υγρό. Ωραίο, δεν είναι κακό. Έχει ωραία υφή, έχει έτσι μια... Μου θυμίζει πολύ το γάλα βλάχας. Χωρίς όμως αυτήν την υπερβολική γλυκάδα. Είναι γλυκό, όμως όχι υπερβολικά γλυκό, όσο πρέπει. Ωραίο φαίνεται ρε φίλε. Και πρέπει να το βάλω στο ψυγείο λέει μετά, αφού το ανοίξω. Εντάξει, πάλι καλά που το είδα. Να το βάλω στο ψυγείο.
Ωραίο αυτό, αλλά πρέπει να τελειώσω πρώτα το καβούρι. Και θα το άπλωνα στο ψωμί αυτό. Γιατί όχι. Αν και τρώγεται σκέτο για πλάκα. Άνετα. Αλλά anyway. Καλή μου όρεξη. Και εύχομαι να καταφέρω να το στείλω αυτό το βίντεο. Αλλιώς τσάμπα τις κάνω αυτούς τους μαλακίες. Κάτσα να μπορώ να κάνω ένα καλό τελείωμα ρε φίλε. Περίμενε. Δυστυχώς όχι. Θα έχει στο παρόν.